Νέοι από ποντιακούς συλλόγους της περιοχής του Λαγκαδά Θεσσαλονίκης φυτεύουν κυπαρίσια, τα σύμβολα της αιώνιας ζωής, φτιάχνοντας έτσι το πρώτο πάρκο μνήμης της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού. Σε κάθε δέντρο υπάρχουν πόλεις και χωριά του Πόντου. Να ριζώσουν εδώ τα δέντρα αυτά, τα κυπαρίσια που είναι σύμβολα αιώνιας ζωής, για να θυμίζουν στους περαστικούς αυτούς οι οποίοι μείναν άταφοι στον Πόντο, στις διώξεις, στους διωγμούς. Τα κυπαρίσια σχηματίζουν τον αριθμό 353 για να θυμίσουν τις 353.000 των νεκρών της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού. Το πάρκο μνήμης υλοποιείται από την Πανελλήνια Ομοσπονδία Ποντιακών Σωματείων με τη συνδρομή του Δήμου Λαγκαδά αλλά και του ΠΑΟΚ Άξιον. Η μέρα μνήμης και μνημόσυνο σήμερα για τις 353.000 ψυχές που έμειναν στις χαμένες αλλά όχι λησμονημένες πατρίδες. Ζητούμε και από άλλες πόλεις της Ελλάδας να υιοθετήσουν αυτή την ιδέα, να φυτέψουν και εκείνοι δέντρα που θα σχηματίζουν τον αριθμό 353.000, για να μπορέσουν όλες οι επόμενες γενιές να μάθουν την ιστορία των Ελλήνων του Πόντου. Με τη σημερινή εκδήλωση άρχισαν ουσιαστικά οι τετραήμερες εκδηλώσεις για την ποντιακή γενοκτονία, που αναμένεται να κορυφωθούν την Τετάρτη 19 Μαΐου στη Θεσσαλονίκη. Κοινός τόπος και των φετινών εκδηλώσεων που διοργανώνονται σύμφωνα με τα πρωτόκολλα προστασίας από τον κορονοϊό είναι πέραν της διαφύλαξης της ιστορικής μνήμης και η αναγνώριση της γενοκτονίας από το δυνατόν περισσότερα κράτη, αλλά και από την Τουρκία. Στόχοι που υπηρετούνται και από τη λειτουργία της έδρας ποντιακών σπουδών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, που ιδρύθηκε και λειτουργεί με την υποστήριξη του Ιδρύματος Ιβάν Σαββίδης. Είναι μεγάλο επίτευγμα στις αρχές του 21ου αιώνα, στην προσφυγωμάνα Θεσσαλονίκη, ένας ευπατρίδης Έλληνας ποντιακής καταγωγής που ακούει στο όνομα Ιβάν Σαββίδης να ιδρύει την έδρα ποντιακών σπουδών σε συνεργασία με το Απιθύτα, το οποίο πρέπει να ενισχύεται από την πολιτεία. Στο πάρκο μνήμης φυτεύτηκε συμβολικά ένας ροδανθός, το χαρακτηριστικό ιαματικό φυτό του Πόντου, που αφιερώθηκε στην οικογένεια του Ιβάν Σαββίδη.